Καλησπέρα φίλοι μου. Σε αυτό το βίντεο θα σας δείξω μια πολύ ωραία ιδέα upcycling. Είναι συνδυασμός τζιν παντελονιού με δέρμα. Θα προσθέσω 2 τρίγωνα δεξιά και αριστερά στα παντζάκια από την εξωτερική πλευρά και το αποτέλεσμα θα είναι υπέροχο. Πρώτα ελέγχουμε μήπως το δέρμα μας έχει κάποια τρυπούλα ή κάποιο σημαδάκι. Ύστερα παίρνουμε το πατρονάκι μας και το κόβουμε. Εάν είναι λίγο χοντρό το δέρμα χρειάζεται μια λεπίδα. Μετά ξυλώνουμε το παντζάκι μέχρι το σημείο που θα βάλουμε το τρίγωνο. Εννοείται το έχουμε μετρήσει. Το καθαρίζουμε από τις κλωστούλες για να μπορέσουμε να το γαζώσουμε και να είναι καθαρό. Και στη συνέχεια μοντάρουμε το κομμάτι που θέλουμε να γαζώσουμε πάνω στο τζιν. Σε αυτή την περίπτωση το δέρμα είναι αρκετά μαλακό και μας επιτρέπει να χρησιμοποιήσουμε τις καρφίτσες. Οπότε δεν υπάρχει κανένα πρόβλημα. Ταιριάζουμε πάντα είτε 2 υφάσματα, είτε το δέρμα και ύφασμα καλή με καλή. Καλή πλευρά του υφάσματος, καλή πλευρά του δέρματος. Το καρφιτσώνουμε και από την άλλη πλευρά. Το καρφίτσωμα μας βοηθάει ή το τρύπωμα, αν έχουμε 2 ειδών υφάσματα, να είναι πιο σταθερό στη μηχανή μας και να ραφτεί χωρίς να σουρώνει ή να γλιστράει ή οτιδήποτε. Γυρνώντας το λοιπόν το έχουμε καρφιτσώσει και το γυρνάμε από την καλή για να κάνουμε έναν τελευταίο έλεγχο προτού το γαζώσουμε στη ραπτομηχανή μας. Δεν φαντάζεστε πόσο όμορφο είναι το αποτέλεσμα. Κοιτάξτε. Το φάρδος του τριγώνου είναι τόσο όσο χρειάζεται για να μην χαλάσει η γραμμή του παντελονιού. Εδώ ξεκινάμε να γαζώσουμε. Δεν είναι απαραίτητο να έχετε μηχανή για δέρματα. Αν έχετε μια μηχανή που να μπορεί να πάρει ένα χοντρό βελόνι και δοτάκια, δεν υπάρχει κανένα πρόβλημα. Εκείνο που θα πρέπει να προσέξετε θα είναι το ποδαράκι να μην είναι μεταλλικό, αλλά να είναι πλαστικό. Γιατί το πλαστικό γλιστράει, ενώ το μεταλλικό κολλάει και σουρώνει. Είδατε πόσο άνετα και εύκολα πάει με αυτό το πλαστικό, αυτό το λευκό ποδαράκι που βλέπετε.
έτοιμη μία πλευρά. Γαζώνουμε και την άλλη πλευρά. Κάθε αλλαγή που κάνουμε στα ρούχα μας είναι ένα κομμάτι από την προσωπικότητά μας. Σιγά σιγά χτίζουμε το δικό μας στυλ, αυτό που μας ταιριάζει και μας εκφράζει. Κόβουμε πάντα τις κλωστούλες, καθαρίζουμε. Αντίστοιχα, το ίδιο κάνουμε και στο άλλο παντζάκι. Και το παντελόνι μας είναι έτοιμο. Φανταστείτε το αυτό με ένα ωραίο ζευγάρι σνίκερ, ίσιο παντελόνι. Και στο τελείωμα να έχει δύο όμορφα τρίγωνα, ό,τι χρώμα επιλέξετε εσείς. Εγώ λατρεύω το